Αυτό εδώ είναι μπρόκολο και αυτό εδώ είναι μπρόκολο. Στη μία την περίπτωση έχει μεγαλώσει περίπου 7 ημέρες και βλέπουμε εδώ πέρα τους σπόρους του που είναι ακόμα κιόλας σε κάποια φυτά μας πάνω. Όταν δούμε ότι βγαίνουν οι πρώτοι κοτυλιδόνες, δηλαδή τα πρώτα φυλαράκια, είναι έτοιμο για να το κόψουμε. Και εδώ πέρα έχουμε το φυτό, εννοείται μεγαλωμένο, και βλέπετε τα φύλλα του πόσο διαφορετικά είναι από το άλλο. Σε αυτή την περίπτωση, αυτό εδώ που τρώμε, αυτό που γνωρίζουμε ως μπρόκολο, στην πραγματικότητα είναι το άνθος του φυτού. Δηλαδή όλα αυτά εδώ πέρα είναι μπουμπούκια και έτσι και τα αφήναμε στον αγρό να μεγαλώσουν. Θα μας έδιναν κάποια κίτρινα, δεν ξέρω αν υπάρχουν άλλες περιπτώσεις που βγάζουν διαφορετικό χρώμα, κίτρινα λουλουδάκια τα οποία και εκείνα τρώγονται. Και εκείνα είναι το μπρόκολο που ενδεχομένως δεν ξέραμε. Επομένως, τρώμε τόσο καιρό ένα άνθος από ένα φυτό και όχι το ίδιο το φυτό. Δηλαδή τα φύλλα εδώ πέρα δεν τα τρώμε. Οι περισσότεροι τουλάχιστον δεν τα τρώμε. Άρα και τα δύο πρόκειται για το ίδιο ακριβώς πράγμα, απλά σε δύο διαφορετικά στάδια ανάπτυξης.